ένα πολύ ποιοτικό ρόστερ. Είναι μια ομάδα έτοιμη στο πρωτάθλημα. Εμείς προσπαθήσαμε. Θεωρώ ότι δεν ανταποκριθήκαμε πολύ στα αμυντικά μας καθήκοντα όσο έπρεπε. Θεωρώ δίκαιη τη νίκη του Εθνικού. Αυτό που είπε ρε. Έγινε ένα καλό παιχνίδι. Νομίζω ότι η ομάδα ανταποκρίθηκε στις δυσκολίες του παιχνιδιού, γιατί σαν να μην είναι μια καλή ομάδα και με καλό προπονητή. Από εκεί και πέρα τα παιδιά είχαν μια τρομερή διάθεση, το δείξαμε στον αγωνιστικό χώρο και όλα πήγαν κατευθείαν. Οι καινούργιοι παίκτες που μπήκαν κατευθείαν στην ομάδα. Σίγουρα, ο Μανώλης ο Λίγκος ήταν σαν να παίζει χρόνια στην ομάδα. Ο Σάρβος που μπήκε έδειξε το ίδιο και ο Κορόγιας είναι πολύ όριμος στα βουλινά, πάνω απ' όλα τα παιδιά έχουν προσαρμοστεί απευθείας, γιατί υπάρχει πολύ καλό κλίμα, υπάρχουν πολλά καλά παιδιά στην ομάδα και τους βοηθήσανε να προσαρμοστούν αμέσως. Ξεκινήσαμε, σίγουρα ήταν ένα ντέρμπι. Πιστεύω ότι η ομάδα μας έδειξε την ποιότητά της και ότι έχει πολύ καλούς παίκτες και το μετέτρεψε σε ένα εύκολο παιχνίδι, πιστεύω, κατά τη γνώμη μου, και θα συνεχίσουμε έτσι για να καταφέρουμε το μοναδικό μας στόχο, που είναι η άνοδος. Μπράβο! Μπράβο! Στα χαμηλά περνάω άτετα. Χαμηλά είναι ωραίο. Κάτω να βλέπουμε ρε!
δύσκολο παιχνίδι. Ξέραμε εξ αρχής με ποια ομάδα θα παίξουμε. Μια ομάδα που κάνει πρωταθλητισμό, μια ομάδα που έχει όνομα και ιστορία πάνω απ' όλα. Ξέραμε από την αρχή ότι θα ήταν δύσκολο. Δεν δώσαμε το 100% όλοι που έπρεπε και ήρθε αυτή η ήττα.